Μάθημα 1. Το πέρασμα του χρόνου. Μου φαίνεται σαν ένα πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ζωής, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Ένας ολόκληρος αιώνας είναι ένα αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Φανταστείτε να ζείτε τόσες πολλές αλλαγές και γεγονότα. Θα ήταν συναρπαστικό να παρακολουθήσουμε από πρώτο χέρι την εξέλιξη της κοινωνίας. Απολύτως. Σκεφτείτε όλη τη τεχνολογία που έχει αναδυθεί. Από τα άλογα στα αυτοκίνητα, και τώρα στα ηλεκτρικά οχήματα. Ναι. Και τι γίνεται με την επικοινωνία? Περάσαμε από τις επιστολές στα άμεσα μηνύματα. Είναι αξιοσημείωτο. Πώς πιστεύετε ότι έχουν αλλάξει οι απόψεις των ανθρώπων? Πρέπει να είδαν τον κόσμο να μεταμορφώνεται αξιοσημείωτα κατά τη διάρκεια των δεκαετιών. Πράγματι, μπορεί να έχουν βιώσει και χαρά και δυσκολίες. Η ιστορία μας διδάσκει την ανθεκτικότητα, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστό. Κάθε γενιά αντιμετωπίζει τις δικές της μοναδικές προκλήσεις. Κι όμως, η ανθρωπότητα συνεχίζει να προσαρμόζεται και να ευημερεί. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να εκτιμήσουμε. Ο χρόνος μας διαμορφώνει πραγματικά. Αν μπορούσες να ζήσεις σε οποιονδήποτε αιώνα, ποιον θα επέλεγες? Νομίζω ότι θα επέλεγα τη δεκαετία του 1920 για τη μουσική και τη μόδα. Μια εξαιρετική επιλογή. Η τζαζ μουσική θα ήταν συναρπαστική να τη ζήσετε ζωντανά. Εσύ τι κάνεις, ποια περίοδο σε κεντρίζει περισσότερο το ενδιαφέρον? Ίσως να επέλεγα την αναγέννηση. Η τέχνη και η καινοτομία ήταν εντυπωσιακές. Μπορείτε να φανταστείτε να συναντάτε καλλιτέχνες όπως ο Λεωνάρντο Νταβίντσι. Αυτό θα ήταν απίστευτο. Να εκτιμήσουμε το παρελθόν. Μάθημα 2. Οργάνωση για την επιτυχία. Πιστεύω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε καθαρίζοντας το δωμάτιο από τυχόν περιττά αντικείμενα. Ναι, αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Θα κάνει την οργάνωση πολύ πιο εύκολη. Ακριβώς. Μπορούμε να επικεντρωθούμε σε αυτό που πραγματικά χρειαζόμαστε για την εκδήλωση. Ας ασχοληθούμε πρώτα με αυτή τη γωνία. Φαίνεται να είναι η πιο ακατάστατη. Συμφωνώ. Βλέπω καρέκλες που δεν χρειάζονται καν εδώ. Θα σε βοηθήσω να τα μετακινήσεις. Μπορούμε να δημιουργήσουμε περισσότερο χώρο. Ευχαριστούμε. Μόλις τα καθαρίσουμε, μπορούμε να οργανώσουμε τον εξοπλισμό αποτελεσματικά. Ναι. Έχετε κάποιο σχέδιο για το πώς θέλουμε να οργανώσουμε τα πράγματα? Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαμε να τακτοποιήσουμε τις καρέκλες σε σειρές για καλύτερη ορατότητα. Ακούγεται τέλειο. Μια σαφής διάταξη θα κρατήσει όλους απασχολημένους. Ακριβώς. Βοηθά επίσης στη ροή της εκδήλωσης. Έχω παρατηρήσει ότι καλά οργανωμένοι χώροι προάγουν την καλύτερη ενέργεια. Πολύ σωστό. Δείχνει σεβασμό για τον χρόνο και την προσοχή των συμμετεχόντων. Επιπλέον, δίνει μια πιο επαγγελματική εντύπωση συνολικά. Και ποιος δεν εκτιμά ένα καθαρό περιβάλλον? Κανείς, πιστεύω. Ας συνεχίσουμε αυτό το πνεύμα οργάνωσης. Ναι. Είναι ικανοποιητικό να βλέπεις τα πάντα στη θέση τους. Συμφωνώ. Τι θα λέγατε να κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα μόλις τελειώσουμε? Ένα διάλειμμα ακούγεται εξαιρετικό. Ίσως με μερικά σνακ. Τώρα μιλάς τη γλώσσα μου. Ας βιαστούμε, λοιπόν. Εύχομαι αποτελεσματική οργάνωση και ευχάριστες ανταμοιβές στη συνέχεια.
Μάθημα 3. Προετοιμασία για ένα ταξίδι. Ξεπακετάρισα τα ρούχα και τα είδη προσωπικής υγιεινής μου. Θυμήθηκες να φέρεις την κράτηση δωματίου? Ναι, φρόντισα να τα εκτυπώσω πριν φύγουμε. Τέλεια. Είναι πάντα καλό να έχετε ένα αντίγραφο πρόχειρο. Συμφωνώ. Την τελευταία φορά το ξέχασα και ήταν αρκετά αγχωτικό. Αυτό ακούγεται σαν ένα μάθημα που πήραμε. Είναι ωραίο να είμαστε οργανωμένοι αυτή τη φορά. Απολύτως. Έχεις ελέγξει αν όλα τα ρούχα σου είναι εντάξει? Το έχω κάνει. Έχω ετοιμάσει βαλίτσες για διάφορες περιστάσεις. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Έξυπνη σκέψη. Ελπίζω να συμπεριέλαβες κάτι επίσημο για πανενδεχόμενο. Το έκανα. Ένα ωραίο πουκάμισο και ένα παντελόνι θα κάνουν τη δουλειά. Τέλεια. Τι γίνεται με τα προϊόντα περιποίησης? Έβαλα στην εστία μου την οδοντόβουρτσα, την οδοντόκρεμα και όλα τα απαραίτητα. Ωραία. Δεν μπορώ να φανταστώ να ξεχάσω την οδοντόβουρτσά μου. Αυτό θα ήταν καταστροφή. Πράγματι, θα ήταν. Ένα ταξίδι χωρίς στοματική υγιεινή είναι απλώς λάθος. Ακριβώς. Έφερα επίσης λίγο καθαριστικό προσώπου και ενυδατική κρέμα. Η διατήρηση της φρεσκάδας του δέρματος είναι απαραίτητη, ειδικά όταν ταξιδεύετε. Ναι. Με όλα αυτά τα ταξίδια, το δέρμα μου τείνει να ξηραίνεται. Γι' αυτό πρέπει επίσης να παραμένουμε ενυδατωμένοι. Απολύτως. Το νερό είναι ο καλύτερος μας φίλος σε αυτό το ταξίδι. Σας περιμένει μια καλά προετοιμασμένη περιπέτεια. Μάθημα 4. Γονική μέριμνα και μέσα ενημέρωσης. Είναι ενδιαφέρον το πως τα μέσα ενημέρωσης επηρεάζουν τις αντιλήψεις των παιδιών στην πραγματική ζωή. Πράγματι. Πολλοί υποστηρίζουν ότι οι γονείς είναι σε θέση να εμποδίσουν τα παιδιά τους να παρακολουθούν ακατάλληλο περιεχόμενο. Σίγουρα έχουν σημαντικό ρόλο στην καθοδήγηση του τι καταναλώνουν τα παιδιά τους. Ποιες στρατηγικές πιστεύετε ότι μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι γονείς? Ο καθορισμός σαφών οδηγιών προβολής μπορεί να βοηθήσει. Οι ανοιχτές συζητήσεις σχετικά με το περιεχόμενο είναι απαραίτητες. Συμφωνώ. Η ενθάρρυνση των παιδιών να κάνουν ερωτήσεις μπορεί να προωθήσει την κριτική σκέψη. Ακριβώς. Το να λες απλώς «όχι» συχνά δεν είναι αρκετό. Είναι σημαντικό τα παιδιά να κατανοήσουν τους λόγους πίσω από τους περιορισμούς. Αυτή η προσέγγιση ενισχύει την εμπιστοσύνη και τη διαφάνεια μεταξύ γονέων και παιδιών. Επιπλέον, διδάσκει στα παιδιά να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις καθώς μεγαλώνουν. Απολύτως. Ο γραμματισμός στα μέσα ενημέρωσης είναι μια κρίσιμη δεξιότητα στη σημερινή ψηφιακή εποχή. Έχετε δει κάποια αποτελεσματικά προγράμματα γονικής μέριμνας που να αντιμετωπίζουν αυτό το ζήτημα? Ναι. Ορισμένα προγράμματα προσφέρουν εργαστήρια που εξοπλίζουν τους γονείς με εργαλεία για τη διαχείριση πολυμέσων. Αυτά τα εργαστήρια μπορούν να είναι τόσο ωφέλιμα. Η αμοιβαία μάθηση συχνά οδηγεί σε καλύτερα αποτελέσματα. Και ας μην ξεχνάμε να δίνουμε το παράδειγμα. Σωστά. Αν οι γονείς αποτελούν πρότυπο υγιών συνηθιών στα μέσα ενημέρωσης, τα παιδιά είναι πιθανό να τους ακολουθήσουν. Υπάρχουν συγκεκριμένες στρατηγικές που σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε στο μέλλον ως γονείς? Σίγουρα θέλω να δημιουργήσω ένα οικογενειακό πλάνο για τα μέσα ενημέρωσης, εξισορροπώντας τον χρόνο μπροστά σε οθόνες με δραστηριότητες σε εξωτερικούς χώρους. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Εδώ είναι η ευκαιρία για την εκτροφή υπεύθυνων καταναλωτών μέσων ενημέρωσης. Μάθημα 5. Προετοιμασίες για το ταξίδι. Τέλεια.
Θυμήθηκες κανένα σνακ για την πτήση? Ναι, έφερα μερικές μπάρες γκρανόλα και μερικά φρέσκα φρούτα. Εξαιρετική επιλογή. Οι μπάρες γκρανόλα είναι πάντα ένα καλό σνακ για ταξίδια. Έτσι νόμιζα κι εγώ. Είναι εύκολο να τα πακετάρω και δεν είναι πολύ ακατάστατα. Απολύτως. Είμαστε έτοιμοι για μια επίθεση με σνακ κατά τη διάρκεια της πτήσης. Σίγουρα. Λίγο καύσιμο θα μας κρατήσει γεμάτους ενέργεια. Ελπίζω και τα σνακ εμπτήση να είναι αξιοπρεπή. Συνήθως δεν είναι, αλλά θα είμαστε προετοιμασμένοι για κάθε ενδεχόμενο. Εξίσου καλά. Δεν θα ήθελα να βασιστώ αποκλειστικά σε αυτά τα μικροσκοπικά πρέτσελ. Ναι. Αυτά τα πρέτσελ δεν χορταίνουν ποτέ όταν πεινάς. Και ας μην ξεχνάμε τα διαβόητα φιστίκια των αεροπορικών εταιριών. Πάντα μοιάζουν με πείραγμα, ποτέ αρκετά για να σε χορτάσουν. Ακριβώς. Με τις μπάρες γκρανόλα μας, θα είμαστε έτοιμοι. Υπάρχουν άλλα απαραίτητα ταξιδιωτικά είδη που δεν πρέπει να ξεχνάμε. Λοιπόν, έχω έτοιμα τα ακουστικά μου για λίγη καλή μουσική. Τέλεια. Η μουσική κάνει πάντα το ταξίδι πιο ευχάριστο. Σύμφωνο. Έχετε κατεβάσει κάποια νέα podcast για την πτήση? Ναι. Βρήκα μια συναρπαστική σειρά για τους πολιτισμούς του κόσμου. Ακούγεται τέλειο. Η μάθηση εν κινήσει είναι η καλύτερη επιλογή. Συμφωνώ. Επιπλέον, βοηθάει να περάσει η ώρα κατά τη διάρκεια μεγάλων πτήσεων. Πράγματι. Καλό ταξίδι με όλα τα σνακ μας. Μάθημα 6. Η χαρά της εξερεύνησης. Αυτή η πόλη είναι καταπληκτική. Υπάρχουν τόσα πολλά να δεις. Συμφωνώ. Η αρχιτεκτονική είναι συναρπαστική. Σίγουρα. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις περιπέτειές μας με τα αξιοθέατα. Ναι. Ποια είναι τα πρώτα μέρη που πρέπει να επισκεφτούμε? Προτείνω να ξεκινήσετε από το ιστορικό κάστρο. Άκουσα ότι η θέα είναι μαγευτική. Ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ να εξερευνήσω το χώρο. Μετά το κάστρο, θα μπορούσαμε να επισκεφτούμε την τοπική πινακοθήκη. Υπέροχη ιδέα. Λατρεύω να ανακαλύπτω νέους καλλιτέχνες και τα έργα τους. Και αργότερα μπορούμε να γευματίσουμε σε ένα κοντινό καφέ. Τέλεια. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να απολαμβάνεις καλό φαγητό μετά από μια μεγάλη βόλτα. Ακριβώς. Πάντα ανυπομονώ να δοκιμάσω τοπικά πιάτα. Μιλώντας για πιάτα, έχετε κάποιο αγαπημένο φαγητό που ελπίζετε να βρείτε? Είμαι περίεργος να δοκιμάσω τα διάσημα γλυκά εδώ. Αυτά είναι απαραίτητα. Ελπίζω να είναι τόσο νόστιμα όσο λένε όλοι. Μετά τις περιπέτειές μας, ας συναντηθούμε στο πάρκο για ένα διάλειμμα. Ακούγεται υπέροχο. Ένα χαλαρωτικό μέρος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να καθόμαστε στο γρασίδι και να απολαμβάνουμε το τοπίο. Και αναλογιζόμενοι όλα τα καταπληκτικά αξιοθέατα που έχουμε δει. Να περάσετε μια μέρα γεμάτη εξερεύνηση και ευχάριστες εκπλήξεις. Μάθημα 7. Μαγειρικές περιπέτειες. Σκέφτομαι να δοκιμάσω τη νέα συνταγή που μου πρότεινες. Σίγουρα θα το δοκιμάσω σύντομα. Μάθημα 8. Μαγειρικές περιπέτειες. Σκέφτομαι να δοκιμάσω τη νέα συνταγή που μου πρότεινες. Σίγουρα θα το δοκιμάσω σύντομα. Σίγουρα θα το δοκιμάσω σύντομα.
Ανυπομονώ να ακούσω πώς θα εξελιχθεί. Θα σας ενημερώνω. Εσείς τι λέτε, θα το επιχειρήσετε κι εσείς? Απολύτως. Θα μου χρειαζόταν λίγη μαγειρική έμπνευση. Ενημερώστε με αν χρειαστείτε συμβουλές στην πορεία. Το εκτιμώ αυτό. Ποιο είναι το αγαπημένο σου κομμάτι της μαγειρικής? Λατρεύω τη δημιουργικότητα που εμπλέκεται. Μοιάζει με μορφή τέχνης. Πραγματικά είναι. Επιπλέον, η ικανοποίηση ενός νόστιμου πιάτου είναι ασυναγώνιστη. Ακριβώς. Τι απολαμβάνεις περισσότερο όταν μαγειρεύεις? Το άρωμα. Είναι πάντα τόσο παρήγορο όταν η κουζίνα γεμίζει μυρωδιές. Ναι. Κάνει όλους να ανυπομονούν να γευτούν αυτό που δημιουργείται. Έχετε κάποια ιδιαίτερα μυστικά συστατικά που σας αρέσει να χρησιμοποιείτε? Πάντα προσθέτω μια πρέζα μοσχοκάριδο στις σούπες μου. Εκπλήσει τους πάντες. Ακούγεται ενδιαφέρον. Πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Θα το λατρέψετε. Η μαγειρική έχει να κάνει με τον πειραματισμό. Μιλώντας για πειράματα, θα σας ενδιέφερε να διοργανώσετε μια βραδιά μαγειρικής? Τι εξαιρετική ιδέα. Θα μπορούσαμε να καλέσουμε φίλους και να διασκεδάσουμε μαζί. Ναι. Ένας μικρός φιλικός ανταγωνισμός θα μπορούσε να πυροδοτήσει κάποιο ενθουσιασμό. Και πολλές ευκαιρίες για γευστικές δοκιμές. Ορίστε η επόμενη γαστρονομική μας περιπέτεια μαζί. Μάθημα 8. Η σημασία της ακρίβειας. Πιστεύω ότι είναι καλύτερο να φτάσετε στην ώρα σας ή λίγο νωρίτερα για να ολοκληρώσετε τα έγγραφα. Απολύτως. Η ακρίβεια καθορίζει τον κατάλληλο τόνο για τη συνάντηση. Δείχνει επίσης σεβασμό για το χρόνο όλων. Ακριβώς. Επιπλέον, η έγκαιρη άφιξη επιτρέπει λίγη προετοιμασία. Ναι. Λίγες στιγμές για να συγκεντρώσετε τις σκέψεις σας μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Σας έχει τύχει ποτέ να φτάσετε αργά και να νιώσετε πίεση? Δυστυχώς, ναι. Μπορεί να είναι απίστευτα αγχωτικό. Ξέρω το συναίσθημα. Μπαίνετε μέσα και όλοι είναι ήδη απασχολημένοι. Και μετά πρέπει να το προλάβεις προσπαθώντας να φανείς ήρεμος. Είναι μια ωραία πράξη ισορροπίας. Προτιμώ να αποφύγω εντελώς αυτό το σενάριο. Κι εγώ το ίδιο. Τι ώρα σκοπεύεις να φύγεις για τη σημερινή συνάντηση? Σκοπεύω να φύγω τουλάχιστον 30 λεπτά νωρίτερα. Αυτό μου φαίνεται σοφό. Θα επιδιώξω το ίδιο. Τέλεια. Μπορούμε να εξετάσουμε μαζί τις σημειώσεις μας πριν ξεκινήσει. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Η ομαδική εργασία πάντα ενισχύει την αυτοπεποίθησή μας. Επιπλέον, μπορούμε να πιούμε έναν γρήγορο καφέ στο δρόμο. Εξαιρετική ιδέα. Μια δόση καφεΐνης είναι πάντα ευπρόσδεκτη. Εύχομαι μια ομαλή συνάντηση μπροστά μας. Χαιρετισμούς. Ας αφήσουμε μια καλή εντύπωση. Μάθημα 9. Συνεργατική επιτυχία. Πιστεύω ότι αυτή η νέα ιδέα για το έργο θα μπορούσε να μας φανεί πολύ χρήσιμη. Ακριβώς. Φαίνεται σαν μια κατάσταση win-win και για τα δύο μέρη. Σύμφωνο. Η συνεργασία θα μπορούσε να οδηγήσει σε μεγαλύτερη προβολή. Ναι.
Μπορούμε να προσεγγίσουμε ένα ευρύτερο κοινό αν συνδυάσουμε τις προσπάθειές μας. Αυτός ακριβώς είναι ο στόχος. Θα εξετάσω την άμεση εφαρμογή του. Φανταστικό! Ποια βήματα σκοπεύεις να κάνεις πρώτα? Θα συντάξω μια πρόταση για να περιγράψω με σαφήνεια τις ιδέες μας. Μια καλά δομημένη πρόταση σίγουρα θα μας βοηθήσει να επικοινωνήσουμε το όραμά μας. Στη συνέχεια, θα ήθελα να συλλέξω σχόλια από μερικούς έμπιστους συναδέλφους. Καλή ιδέα! Μπορεί να μας παρέχουν πληροφορίες που δεν έχουμε λάβει υπόψη. Ακριβώς. Οι διαφορετικές οπτικές γωνίες μπορούν μόνο να ενισχύσουν την προσέγγισή μας. Ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί αυτό. Και εγώ το ίδιο. Μου φαίνεται ήδη πολλά υποσχόμενο. Πιστεύετε ότι οι πιθανοί συνεργάτες μας θα είναι δεκτικοί? Πιστεύω ότι θα το κάνουν. Οι ιδέες μας ευθυγραμμίζονται απόλυτα με την αποστολή τους. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Ας προετοιμαστούμε για μια επιτυχημένη παρουσίαση. Ναι. Θα προγραμματίσω μια συνάντηση και θα σας ενημερώνω. Υπέροχα! Εκτιμώ την πρωτοβουλία και τον ενθουσιασμό σας. Ευχαριστούμε. Μαζί, μπορούμε να πετύχουμε σπουδαία πράγματα. Ιδού το συνεργατικό μας ταξίδι μπροστά μας. Ευχές για την οικοδόμηση νέων ξεκινημάτων και ευκαιριών. Μάθημα 10. Προετοιμασία για μια περιπέτεια. Ανυπομονώ για την περιπέτειά μας με σακίδιο πλάτης. Τα όμορφα τοπία με καλούν. Συμφωνώ. Η φύση έχει τον τρόπο της να αναζωογονεί το πνεύμα. Και είναι τόσο προσιτό. Η πεζοπορία με σακίδιο πλάτης προσφέρει πραγματικά εξαιρετική αξία. Ναι. Λατρεύω το πώς μπορούμε να εξερευνήσουμε τόσα πολλά μέρη χωρίς να ξοδέψουμε μια περιουσία. Μιλώντας γι' αυτό, τι θα λέγατε να πάρετε μαζί σας τα απαραίτητα? Έχετε φτιάξει μια λίστα? Ναι. Θα φροντίσω να συμπεριλάβω ελαφριά ρούχα και ανθεκτικά παπούτσια. Εξαιρετικά. Τα καλά υποδήματα είναι ζωτικής σημασίας για την άνεση στα μονοπάτια. Απολύτως. Σκοπεύω επίσης να πάρω μαζί μου έναν υπνόσακο για κάμπινγκ. Καλή σκέψη. Ένας ζεστός υπνόσακος μπορεί να κάνει τη διαφορά το βράδυ. Δεν πρέπει να ξεχάσω ούτε έναν φορητό φορτιστή για το τηλέφωνό μου. Ναι. Η διατήρηση της σύνδεσης είναι σημαντική, ειδικά για την πλοήγηση. Τι γίνεται με το φαγητό? Σκέφτεστε να πάρετε σνακ για την πεζοπορία? Σίγουρα. Θα πάρω μαζί μου λίγο μείγμα για ίχνη και μπάρες πρωτεΐνης. Τέλεια. Αυτά τα σνακ δεν είναι μόνο καύσιμα αλλά και νόστιμα. Ακριβώς. Έχετε κάποιες ειδικές συνταγές για γεύματα κάμπινγκ? Ναι. Σκοπεύω να φτιάξω δείπνα από αλουμινόχαρτο πάνω από τη φωτιά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω τα γεύματα που απαιτούν ελάχιστο καθάρισμα. Και εγώ επίσης. Ας το κρατήσουμε απλό και ευχάριστο. Σας περιμένουμε για μια ξέχαστη εμπειρία πεζοπορίας με σακίδιο πλάτης γεμάτη με όμορφα αξιοθέατα. Μάθημα 11. Η φύση της δύναμης. Είναι συναρπαστικό να μαθαίνουμε πως η Αγγλία δεν είχε απόλυτη εξουσία στο παρελθόν. Πράγματι. Η μοναρχία ήταν ισχυρή, αλλά αντιμετώπιζε πολλούς περιορισμούς. Ακριβώς. Ο βασιλιάς ήταν ο πιο ισχυρός άνθρωπος στη χώρα, αλλά δεν μπορούσε να επιβάλλει εντελώς τη θέλησή του.
Υπήρχαν έλεγχοι και ισορροπίες, ειδικά από το Κοινοβούλιο. Ναι. Η ανάπτυξη της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας άλλαξε τα πάντα. Είναι ενδιαφέρον το πώς έχει μετατοπιστεί η ισχύς ανά τους αιώνες. Απολύτως. Οι μονάρχες έπρεπε να διαπραγματεύονται με ευγενείς και άλλες σημαντικές προσωπικότητες. Μπορείτε να φανταστείτε τις εντάσεις στο δικαστήριο εκείνη την ώρα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Η πολιτική πρέπει να ήταν απίστευτα περίπλοκη. Πολύ σωστό. Δεν επρόκειτο μόνο για διακυβέρνηση, επρόκειτο για διατήρηση σχέσεων. Και μερικές φορές, αυτές οι σχέσεις μπορεί να γίνουν εχθρικές. Πράγματι. Ένας βασιλιάς έπρεπε να είναι και στρατηγός και ηγέτης. Ποια πιστεύετε ότι είναι τα διδάγματα από αυτό το ιστορικό πλαίσιο? Πιστεύω ότι μας διδάσκει για τη σημασία της συνεργασίας στη διακυβέρνηση. Σίγουρα. Η εξουσία πρέπει να είναι ισορροπημένη για να αποτρέπεται η κατάχρηση. Ακριβώς. Η ιστορία μας δείχνει ότι η απόλυτη εξουσία μπορεί να οδηγήσει σε τυραννία. Εδώ είναι η κατανόηση της διακυβέρνησης και της εξελιξής της μέσα στην ιστορία. Μάθημα 12. Το κόστος της ιδιοκτησίας αυτοκινήτου. Πρόσφατα έμαθα ότι η αγορά ορισμένων αυτοκινήτων υψηλής ποιότητας κοστίζει σχεδόν $20,000. Αυτό είναι ένα αρκετά μεγάλο ποσό. Σε κάνει να το σκέφτεσαι 2 φορές πριν το αγοράσεις. Πράγματι. Και μετά υπάρχουν και τα λειτουργικά έξοδα. Ναι. Ποια είναι τα τυπικά έξοδα που σχετίζονται με την κατοχή ενός αυτοκινήτου? Διάβασα ότι η λειτουργία μπορεί να κοστίσει περίπου $4,000 ετησίως. Μόνο για συντήρηση, καύσιμα και ασφάλιση, υποθέτω. Ακριβώς. Αθρίζεται πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο, τι θα περίμενε κανείς? Γι' αυτό και κάποιοι προτιμούν τα μέσα μαζικής μεταφοράς ή τα ποδήλατα. Σωστά. Τα αυτοκίνητα αποτελούν επίσης μια σημαντική δέσμευση. Για να μην αναφέρουμε τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις της οδήγησης. Ναι. Είναι ένα θέμα που συχνά προκύπτει στις συζητήσεις για τη βιωσιμότητα. Πιστεύετε ότι ο κόσμος έχει αρχίσει να συνειδητοποιεί περισσότερο αυτά τα κόστη? Πιστεύω πως ναι. Πολλοί φαίνεται να διερευνούν ηλεκτρικές ή υβριδικές επιλογές. Τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα μπορεί να είναι αρκετά ακριβά εξ αρχής, αλλά εξοικονομούν καύσιμα. Ακριβώς. Επιπλέον, συχνά έχουν χαμηλότερο κόστος συντήρησης. Είναι μια win-win λύση τόσο για το πορτοφόλι όσο και για τον πλανήτη. Πράγματι. Έχετε σκεφτεί ποτέ να στραφείτε σε ένα ηλεκτρικό όχημα? Ναι. Βρίσκω την τεχνολογία συναρπαστική, αλλά ανησυχώ για την εμβέλεια. Αυτή είναι μια κοινή ανησυχία. Ωστόσο, οι υποδομές φόρτισης βελτιώνονται. Σωστά. Φαίνεται σαν μια εξαιρετική στιγμή να εξετάσουμε εναλλακτικές λύσεις. Εδώ είναι οι ενημερωμένες επιλογές και το μέλλον των μεταφορών. Μάθημα 13. Ετοιμασία για περιπέτειες. Τι γίνεται με τα προσωπικά σας αντικείμενα όπως ρούχα? Έχετε συσκευάσει όλα όσα χρειάζεστε? Δεν έχω προσωπικά αντικείμενα. Δεν χρειάζεται να φέρω επιπλέον ρούχα αυτή τη φορά. Αλήθεια, είσαι σίγουρος ή ότι θα νιώθεις άνετα χωρίς αυτούς? Ναι. Προτιμώ να ταξιδεύω με ελαφριά βαλίτσα. Αυτό κάνει τα πράγματα πιο εύκολα. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική.
Συχνά κουβαλάω υπερβολικά πολλά πράγματα και το μετανιώνω αργότερα. Ακριβώς. Πόσα ζευγάρια παπούτσια έφερες? Μόνο 2. Ένα για χαλαρές εξόδους και ένα για πεζοπορία. Έξυπνη επιλογή. Η ποικιλία είναι το κλειδί, αλλά και το βάρος είναι ένας παράγοντας. Συμφωνώ. Φαντάζομαι ότι τα παπούτσια πεζοπορίας μπορούν να πιάσουν πολύ χώρο. Μπορούν. Αλλά είναι απαραίτητα για τις περιπέτειές μας. Τι γίνεται με τα ρούχα? Φέρνετε μόνο τα απαραίτητα? Ναι. Μερικά ρούχα για διαφορετικές περιστάσεις θα είναι αρκετά. Πρέπει να ακολουθήσω το παράδειγμά σου. Είναι πάντα μπελάς να κουβαλάς πάρα πολλά. Επιπλέον, μας δίνει περισσότερο χώρο για σουβενίρ. Αυτό είναι ένα φανταστικό σημείο. Δεν μπορώ ποτέ να αντισταθώ σε ένα καλό σουβενίρ. Ούτε εγώ μπορώ. Πρέπει να αφήσουμε λίγο χώρο στις τσάντες μας. Σας εύχομαι να ταξιδεύετε με ελαφρύ φορτίο και να δημιουργείτε αγαπημένες αναμνήσεις. Μάθημα 14. Το ταξίδι των επιλογών. Έκανες αυτό που πίστευες, και μερικές φορές ήταν σωστό, μερικές φορές λάθος. Ναι, κάθε επιλογή που κάνουμε διαμορφώνει το ταξίδι μας, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Όλα αυτά είναι μέρος της μάθησης και της ανάπτυξης. Συχνά σκέφτομαι τις αποφάσεις μου. Μακάρι να ήξερα κάποια πράγματα νωρίτερα. Αυτό είναι ένα κοινό συναίσθημα. Η εκ των υστέρων γνώση μας παρέχει σαφήνεια. Πράγματι. Μακάρι να είχαμε μια κρυστάλλινη σφαίρα για να δούμε τα αποτελέσματα. Αυτό θα έκανε τη ζωή πολύ πιο απλή. Αλλά τότε, πού θα βρισκόταν η περιπέτεια? Σωστό. Είναι οι αβεβαιότητες που κάνουν τη ζωή ενδιαφέρουσα και απρόβλεπτη. Και αυτές οι αβεβαιότητες συχνά μας οδηγούν σε απροσδόκητες ευκαιρίες. Ακριβώς. Μερικές από τις καλύτερες εμπειρίες μου προήλθαν από αποφάσεις που δίστασα να πάρω. Μπορώ να καταλάβω. Το να βγαίνουμε από τη ζώνη ανεσής μας μπορεί να είναι ανταποδοτικό. Ναι. Ακόμα και αν αυτό οδηγήσει σε λάθη, αυτά τα λάθη διδάσκουν πολύτιμα μαθήματα. Και κάθε μάθημα μας βοηθά να διαχειριστούμε τις μελλοντικές προκλήσεις με μεγαλύτερη σύνεση. Θυμάσαι κάποια στιγμή που έπρεπε να κάνεις μια δύσκολη επιλογή? Ναι. Κάποτε έπρεπε να διαλέξω ανάμεσα σε 2 προσφορές εργασίας. Αυτό ακούγεται δύσκολο. Πώς το αποφάσισες? Πήγα με το ενστικτό μου. Τελικά, αποδείχθηκε ότι ήταν η σωστή επιλογή. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Η εμπιστοσύνη στον εαυτό μπορεί να οδηγήσει σε καλά αποτελέσματα. Ακριβώς. Εδώ είναι να πιστεύουμε στον εαυτό μας και στις επιλογές μας. Μάθημα 15. Προετοιμασία για ένα γεύμα. Είναι καλή ιδέα να προετοιμάζετε τα ευπαθή τρόφιμα εκ των προτέρων. Απολύτως. Είναι μια έξυπνη κίνηση για να αποφύγετε τη βιασύνη της τελευταίας στιγμής. Ακριβώς. Θα φροντίσω να ψιλοκόψω τα λαχανικά σήμερα. Αυτό θα μας εξοικονομήσει χρόνο αύριο. Σας αρέσει να μαγειρεύετε με φρέσκα υλικά? Το λατρεύω. Τα φρέσκα υλικά πάντα αναδεικνύουν τη γεύση των πιάτων. Συμφωνώ. Τι λαχανικά σκοπεύουμε να χρησιμοποιήσουμε? Σκεφτόμουν πιπεριές, κολοκυθάκια και ντοματίνια. Φανταστικά.
Αυτά θα συνοδεύσουν υπέροχα τα ζυμαρικά. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε τα μυρωδικά. Ο φρέσκος βασιλικός και ο μαϊντανός είναι απαραίτητα. Ναι. Τα φρέσκα βότανα μπορούν να αναβαθμίσουν οποιοδήποτε γεύμα. Μιλώντας για φρέσκα προϊόντα, πόσο σύντομα πρέπει να αγοράσουμε τα υλικά? Σας προτείνω να τα πάρετε από την προηγούμενη μέρα, για να βεβαιωθείτε ότι είναι φρέσκα. Καλή ιδέα. Θα το προσθέσω στη λίστα με τα ψώνια μου. Ποιες άλλες προετοιμασίες πρέπει να λάβουμε υπόψη? Θα πρέπει επίσης να στρώνουμε το τραπέζι νωρίς. Αυτό δημιουργεί μια ατμόσφαιρα φιλόξενης ατμόσφαιρας. Σωστά. Ένα όμορφα στρωμένο τραπέζι προσθέτει στην ατμόσφαιρα του δείπνου. Ανυπομονώ για αυτό το δείπνο. Κι εγώ. Θα είναι μια υπέροχη βραδιά με καλό φαγητό και υπέροχη παρέα. Ορίστε μια επιτυχημένη προετοιμασία δείπνου. Μάθημα 16. Αθλητικά παπούτσια και άνεση. Πρόσφατα αγόρασα ένα πολύ άνετο ζευγάρι αθλητικά παπούτσια για καθημερινή χρήση. Αλήθεια, ποια μάρκα επέλεξες? Επέλεξα μια δημοφιλή μάρκα γνωστή για τις μαλακές όλες της. Αυτά είναι πάντα μια καλή επιλογή. Έχουν κάποια μοναδικά χαρακτηριστικά. Ναι, έχουν αναπνεύσιμο δικτυωτό υλικό, το οποίο είναι φανταστικό για τις ζεστές μέρες. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Πώς συγκρίνονται με τα προηγούμενα παπούτσια σου? Το τελευταίο μου ζευγάρι ένιωθα σαν να περπατούσα πάνω σε τούβλα σε σύγκριση με αυτά. Περπατάς πάνω σε τούβλα, ακούγεται αρκετά επώδυνο. Ήταν σαν προπόνηση με άβολα συναισθήματα. Δεν μου λείπουν καθόλου αυτά τα παπούτσια. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Η άνεση είναι απαραίτητη, ειδικά για τις καθημερινές δραστηριότητες. Απολύτως. Τα φόρεσα ακόμη και για μια μεγάλη βόλτα το περασμένο Σαββατοκύριακο. Αντέχουν καλά κατά τη διάρκεια της βόλτας. Το έκαναν. Ένιωθα υπέροχα τα πόδια μου, κάτι που είναι μια ευχάριστη αλλαγή. Πρέπει να φαινώσουν και πολύ κομψοί. Προσπάθησα να είμαι κομψή, αλλά η άνεση ήταν η προτεραιότητά μου. Μερικές φορές, το στυλ και η άνεση μπορούν να πάνε χέρι-χέρι. Πράγματι. Νομίζω ότι αυτή τη φορά ίσως βρήκα την τέλεια ισορροπία. Σκοπεύεις να πάρεις και άλλα χρώματα? Σίγουρα. Σκέφτομαι ένα ζευγάρι έντονα κόκκινα για ποικιλία. Αυτό θα ήταν τολμηρό. Ιδανικό για να ξεχωρίσετε. Συμφωνώ. Κάθε συλλογή sneakers αξίζει μια πινελιά χρώματος. Θα εμπνεύσετε και άλλους να δώσουν προτεραιότητα στην άνεση με το στυλ. Αυτός είναι ο στόχος. Όλοι αξίζουν να νιώθουν καλά στα πόδια τους. Μάθημα 17. Ανακαλύπτοντας απολαυστικές απολαύσεις. Έχετε δοκιμάσει ποτέ κάτι από μια τοπική λαϊκή αγορά? Νομίζω ότι ίσως να το έχω κάνει, αλλά ανυπομονώ να ακούσω τις προτάσεις σας. Τα φρέσκα φρούτα είναι εξαιρετικά. Οι φράουλες εδώ είναι πιο γλυκές από οποιαδήποτε άλλη έχω δοκιμάσει ποτέ. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι άλλο προσφέρουν? Έχουν χειροποίητα τυριά που ταιριάζουν τέλεια με αυτές τις φράουλες. Είναι ένας συνδυασμός που γίνεται στο γαστρονομικό παράδεισο. Τι ενδιαφέρον. Μου αρέσουν τα τυριά. Ποιο είναι το αγαπημένο σου είδος? Μου αρέσει ιδιαίτερα το κατσικίσιο τυρί.
Έχει μια πικάντικη γεύση που είναι απλά θεϊκή. Πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσω στην επόμενη επίσκεψή μου. Υπάρχει κάτι άλλο που προτείνετε? Απολύτως. Το μέλι που πωλείται εδώ παράγεται από τοπικές μέλισσες. Είναι σαν υγρός χρυσός. Μέλι από τοπικές μέλισσες, αυτή είναι μια μοναδική λιχουδιά. Πώς προτείνετε να το χρησιμοποιήσω? Θα πρέπει να το περιχύσετε σε ζεστό ψωμί. Ο συνδυασμός είναι εκπληκτικός. Μπορώ ήδη να το φανταστώ. Υπάρχει κάποιο τοπικό σπεσιαλιτέ επιδόρπιο που αξίζει να δοκιμάσω? Ναι. Υπάρχει μια πίτα φτιαγμένη με εποχιακά φρούτα. Συχνά εξαντλείται μέχρι το μεσημέρι. Ακούγεται ακαταμάχητο. Θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Πώς διασφαλίζεις ότι θα αποκτήσεις ένα? Φτάστε νωρίς. Πιστέψτε με, αξίζει τον κόπο. Σίγουρα θα θυμάμαι αυτή τη συμβουλή. Έχετε σχέδια για την επόμενη γαστρονομική μας ανακάλυψη? Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαμε στη συνέχεια να εξερευνήσουμε τα αλμυρά πιάτα. Το αλμυρό ακούγεται εξαιρετικό. Τι προσφέρουν σε αυτή την κατηγορία? Υπάρχουν χειροποίητα λουκάνικα πλούσια σε γεύση. Δεν γίνεται να τα χάσετε. Λουκάνικα, τώρα είμαι πραγματικά περίεργος. Τι ταιριάζει καλά με αυτά? Πρέπει οπωσδήποτε να τα δοκιμάσετε με μουστάρδα. Ενισχύει υπέροχα τη γεύση. Λατρεύω τη μουστάρδα. Αυτό το ταξίδι μετατρέπεται σε μια απολαυστική γαστρονομική περιπέτεια. Πράγματι. Κάθε επίσκεψη αποκαλύπτει νέες εκπλήξεις. Είστε έτοιμοι να ζήσετε μια ακόμη γευστική εμπειρία? Μάθημα 18. Η τέχνη της προσθήκης σελιδοδικτών. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι να κάνετε με όλα αυτά τα επιπλέον αυτοκόλλητα? Σίγουρα το έχω κάνει. Βρίσκω αυτοκόλλητα παντού. Γιατί να μην φτιάξετε σελιδοδείκτες από αυτά, είναι μια διασκεδαστική και δημιουργική λύση. Ακούγεται υπέροχο. Πώς ξεκινάς με αυτή την ιδέα? Αρχικά, συγκεντρώστε τα υλικά. Θα χρειαστείτε χαρτόνι και τα αγαπημένα σας αυτοκόλλητα. Καταλαβαίνω. Τι γίνεται με το κόψιμο του χαρτονιού? Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο μέγεθος? Συνήθως, κόβω το δικό μου σε ορθογώνια περίπου 2 ίντσες πλάτος και 6 ίντσες ύψος. Αυτό είναι το τέλειο μέγεθος. Και πώς κολλάς τα αυτοκόλλητα? Απλώς ξεκολλήστε τα και τοποθετήστε τα στο χαρτόνι. Είναι πιο εύκολο από μικρό με τόνο, τι νομίζετε? Θα προτείνατε κάποια συγκεκριμένα θέματα για τους σελιδοδείκτες? Απολύτως. Θέματα όπως η φύση, τα αποφθέγματα ή ακόμα και τα κατοικίδια μπορούν να τα κάνουν πιο ενδιαφέροντα. Τι γίνεται αν έχω πάρα πολλά αυτοκόλλητα? Μπορώ να συνδυάσω πολλά θέματα. Σίγουρα. Ένας συνδυασμός μπορεί να δημιουργήσει μια μοναδική και παιχνιδιάρικη εμφάνιση. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Τι κάνετε αφού διακοσμήσετε τους σελιδοδείκτες? Μόλις διακοσμηθούν, τα πλαστικοποιώ για να γίνουν πιο ανθεκτικά. Τέλεια. Αυτό θα εμποδίσει επίσης τα αυτοκόλλητα να ξεκολλήσουν, σωστά? Ακριβώς. Είναι ένα διασκεδαστικό έργο που έχει ως αποτέλεσμα όμορφους σελιδοδείκτες. Ανυπομονώ να δοκιμάσω να φτιάξω κι εγώ μερικά. Πες μου πως θα βγουν. Θα ήθελα πολύ να δω τις δημιουργίες σου. Θα το κάνω. Ίσως μπορούμε να ανταλλάξουμε σελιδοδείκτες αργότερα.
Ακούγεται εξαιρετικό σχέδιο. Θα είναι μια διασκεδαστική ανταλλαγή. Είμαι ήδη ενθουσιασμένη. Η διακόσμηση με σελιδοδείκτες θα είναι το νέο μου χόμπι. Πιστεύω ότι θα απολαύσετε κάθε στιγμή.